Το Πολυτεχνείο έχει καταξιωθεί μέχρι τώρα σαν το κέντρο των αγωνιστικών εκδηλώσεων, σαν το κέντρο όλων των αγωνιστικών κινητοποιήσεων. Πρέπει να προστατευτεί με οποιοδήποτε τρόπο η ύπαρξή του. Προτείνω στον κόσμο ο οποίος είναι μαζεμένος στο προστινό μέρος της οδού Πατησίων να αρχίσει να περικυκλώνει το κτίριο. Είναι πολύ βασικό να εξασφαλιστεί η απόλυτη ασφάλεια του κτιρίου. Ο κόσμος να αρχίσει να κάνει πόλτες γύρω από όλο το τετράγωνο του Πολυτεχνείου με μαχητικές εκδηλώσεις. Προσοχή, προσοχή. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλάω ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Είμαστε ο μόνος ραδιοφωνικός σταθμός που εκφράζει ελεύθερα για πρώτη φορά το αγουλευτό πρόβλημα των Ελλήνων, την αγωνιστικότητα των Ελλήνων. Προσοχή, προσοχή. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Εκπέμποντας τους 50 χιλιοκύψους. Ελληνικέ λαέ, η σκέψη και η καρδιά των αγωνιζόμενων παιδιών σου είναι σε σένα, στους σκόπους σου και τις ταλαιπωρίες σου. Φτάνει πια. Ήρθε η ώρα να δείξεις τη δύναμή σου στη Χούντα που καπηλεύεται τα συμφέροντά σου και το χατήρι των Αμερικάνων υποστηρικτών. Ήρθε η ώρα που θα δώσει το προσκυνό της αριστικής σχολή. Φοιτητές, εργάτες, αγρότες, υπάλληλοι, ενωμένοι ας βαδίζουμε όλοι ενάντια στη Χούντα που αγκάλιασε θανατηφόρα τη χώρα μας και την οδηγεί στην καταστροφή. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλάω ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Έλληνες, αγωνιστείτε, μη φοβηθείτε τη Χούντα και τα όργανα της. Απόψε, εδώ και λίγοι. Το Πολυτεχνείο έχει καταξιωθεί μέχρι τώρα σαν το κέντρο των αγωνιστικών εκδηλώσεων, σαν το κέντρο όλων των αγωνιστικών κινητοποιήσεων. Πρέπει να προστατευτεί με οποιοδήποτε τρόπο η ύπαρξή του. Προτείνω στον κόσμο ο οποίος είναι μαζεμένος στο προστινό μέρος της οδού Πατησίων να αρχίσει να περικυκλώνει το κτίριο. Είναι πολύ βασικό να εξασφαλιστεί η απόλυτη ασφάλεια του κτιρίου. Ο κόσμος να αρχίσει να κάνει πόλτες γύρω από όλο το τετράγωνο του Πολυτεχνείου με μαχητικές εκδηλώσεις. Προσοχή, προσοχή. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλάω ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Είμαστε ο μόνος ραδιοφωνικός σταθμός που εκφράζει ελεύθερα για πρώτη φορά το αγουλευτό πρόβλημα των Ελλήνων, την αγωνιστικότητα των Ελλήνων. Προσοχή, προσοχή. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Εκπέμποντας τους 50 χιλιοκύψους. Ελληνικέ λαέ, η σκέψη και η καρδιά των αγωνιζόμενων παιδιών σου είναι σε σένα, στους σκόπους σου και τις ταλαιπωρίες σου. Φτάνει πια. Ήρθε η ώρα να δείξεις τη δύναμή σου στη Χούντα που καπηλεύεται τα συμφέροντά σου και το χατήρι των Αμερικάνων υποστηρικτών. Ήρθε η ώρα που
Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλάω ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Έλληνες, αγωνιστείτε, μη φοβηθείτε τη Χούντα και τα όργανα της. Απόψε, εδώ και λίγη ώρα, η Χούντα, η δικτατορία, έδειξε το πραγματικό της πρόσωπο. Η σκιά του στρατιωτικού νόμου έπαψε πια να είναι σκιά. Είδαμε τα τάγκ να κυκλοφορούν στους δρόμους της Αθήνας. Είναι δυνατόν να κοιμηθείς όταν τα τάγκ έχουν στηθεί μπροστά στις πύλες του Πολυτεχνείου και συμμαχεύουν τα παιδιά σου. Πώς είναι δυνατόν?